Γεια χαρά σε όλους. Κάνω αυτό το βιντεάκι για να πούμε δύο λογάκια για το RY69 της Atmos Lab, το συμπυκνωμένο άρωμα. Δεν είναι έτοιμο προς άτμιση, αυτό το λέω για τους νέους εισερχόμενους, χρειάζεται αρέωση. Λοιπόν, η προσωπική μου άποψη είναι, η οποία βέβαια δεν είναι θέσφατη, γιατί ο καθένας έχει τους δικούς του γευτικούς κάλικες και σε κάτι που σε άλλους είναι άσχημο, άλλος τρελαίνεται. Γενικά μιλάμε και λέμε ότι είναι ένα καθαρά καπνικό αρωματάκι. Δεν κουράζει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μπορεί κάποιος να το ατμίζει όλη μέρα. Και αυτό που δεν μου άρεσε ήταν το ποσοστό που δίνει ο παρασκευαστής του αρώματος για την προτινόμενη διάλυση. Δηλαδή εδώ πέρα λέει προτινόμενη διάλυση 8%. Πράγματι χρειάζεται 8%, μην πω και παραπάνω. Αυτό όμως δεν μου άρεσε εμένα, γιατί βλέποντας εδώ ένα πινακάκι βλέπω ότι έχει κάποια αρωματάκια τα οποία φτάνουν κάποια 6% βαριά. Αυτό το 8 δεν μου άρεσε. Θεωρώ ότι ίσως θα έπρεπε ο παρασκευαστής να δυναμώσει τα υλικά του, ούτως ώστε να κατέβει η προτινόμενη διάλυση. Δεν ξέρω, δεν είμαι χημικός, δεν γνωρίζω. Ίσως και αυτό που λέω είναι βλακεία, αλλά το λέω. Κατά τα άλλα δεν έχω να πω κάτι. Ωραίο είναι. Αν σας τύχει, δοκιμάστε το. Υπάρχουν και σε έτοιμα, σε καταστήματα. Να πάτε να το ατμίσετε, να δείτε, και άμα σας αρέσει το παίρνετε και το κάνετε και μεγαλύτερες ποσότητες στο σπίτι σας. Αυτά. Να είστε καλά ρε μαγκές.